τελικά έναν αστερισμό. Και πράγματι ο τρόπος που ήταν. Έναν αστερισμό θυμίζει η πυραμίδα, δεν κατάλαβα. Όχι, η τοποθέτηση των πυραμίδων. Η τοποθέτηση των πυραμίδων με την τελευταία η οποία λόξευε λίγο, έφευγε. Μιλάμε δεν ήταν σε ευθεία γραμμή. Για τις Αιγυπτιακές πυραμίδες. Για τις Αιγυπτιακές μιλάμε. Ναι. Αυτές λοιπόν. Για τη μία ομάδα. Ήταν τελικά. Τη μία ομάδα των πυραμίδων. Αντιπροσώπευαν τα τρία άστρα τη ζώνη του Ορίωνα. Δηλαδή ήταν ο Ανιλάν, ο Μιντάχ και ο Μίντακα, που είναι τα τρία που τα λέμε τρει μάγοι κτλ. Από εκεί και πέρα, αν αναζητούσε κανεί τα άλλα σημεία, το Ρίγκε, την Μπελατρίξ, τον Μπετελγκέζ και τον Παχ που είναι στην άλλη μεριά, ναι. Βλέπει ότι παντού σε αυτά τα σημεία υπήρχαν μνημεία. Με άλλα λόγια, ίσχυε το παλιό αρχαιοελληνικό, γιατί δεν πρόκειται για Αιγυπτιακή κατασκευή, αυτά είναι αστεία. Λοιπόν, δηλαδή. Κοιτάξτε, η προσπάθεια που υπάρχει σε αυτού του χώρου των αρχαιολόγων και άλλων ετών, όλα να κρατηθούν σε χαμηλέ ημερομηνίε, είναι πραγματικά από. Για να μην πω. Το πιο επίκαιες ανόητη έως ύποπτη. Ναι. Ναι. Έμα βέβαια, γιατί όλα πρέπει να κρατηθούν χαμηλά. Και υπάρχει μάλιστα και εντολή. Κατεβάζετε τις ημερομηνίες όσο πιο χαμηλά μπορείτε. Τι και για... ξέρω και το γιατί, δεν είναι τίποτα. Διότι πρέπει κάποιος άλλος λαός να φαίνεται ότι ήταν παλιότερος και δίδαξε τους πάλιους. Αυτό δεν συμβαίνει. Ξέρουμε ποιος μπορεί να υπονοείται ως λαός. Όταν ξεκινά η ιστορία του άλλου λαού με βάση τις έρευνες γνωστού Έλληνα ερευνητή το 5640 π.Χ. Πώς να παραδεχτούν, ας πούμε, αυτά που λέει ο φίλος μας ή το γεγονός ότι στο 17.000 χρόνια π.Χ. στον ελλαδικό χώρο υπήρχαν αγαλματίδια της Γαίας ή αν θέλετε παλαιότερα με έρευνες δικές μας στη Σλοβακία το 22.000 π.Χ. άγαλμα της Αφροδίτης ή αν θέλετε με έρευνες δικές μας στο Μπαγκλαντές, ναός της Γαίας που λέει η Ακαδημία του Μπαγκλαντές ότι είναι και περίπου 20.000 ετών π.Χ. Άρα λοιπόν. Η έρευνα τότε κατέληξε ότι αυτά πρέπει να έγιναν, κοιτάξτε, αυτή είναι η αληθινή ημερομηνία. Ενώ μιλούσαν άλλοτε από 1,5-2,5 και το μέγιστο 2,700, αυτές οι κατασκευές και η σφίγγα πρέπει να είναι και λίγο παλιότερη, πρέπει να είναι οι πυραμίδες γύρω στο 10.500. Αυτή η εποχή δηλαδή που πρέπει να ήταν και ο Ερμίζοντης μέγιστος και ο οποίος φαίνεται να μίλησε ή να έπρεπε πράγματα πριν από τον κατακλυσμό. Λοιπόν, δεν ήταν Αιγύπτιοι. Ήσαν Έλληνες. Εξάλλου τα μαθηματικά είναι ελληνικά, τα γνωστά ιερά μαθηματικά. Ναι. Το ίδιο είναι και όλα όσα υπάρχουν στην Αίγυπτο. Η Αίγυπτος, η Αιγυπτιακή έρχεται πολύ αργότερα. Πολύ αργότερα. Έτσι, δηλαδή, μα κοιτάξτε, οι Θήβες είναι ελληνική πόλη. Εκατό πόλεις με ελληνικά. Η Ηλιούπολη, τι να σας πω. Ο Νείλος είναι ο γιος του Φέστου. Δεν υπάρχει μη ελληνικό όνομα εκεί. Και το όνομα της Αιγύπτου είναι ο αδελφός του Δαναού. Εκτός του Αιγύπτου του Αιγαίου. Που σημαίνει κάτω. Αλλά ήταν και ο αδελφός του Δαναού. Δεν είναι στην μυθολογία αυτό. Λοιπόν, έπειτα υπήρχε το Τεπζεπί, αυτό που λέμε η αρχή του χρόνου, ανακαλύφθηκε αυτό το πράγμα. Αν είχαμε καιρό, θα σας έλεγα τι ήταν αυτό το αστρονομικό, ήταν πολύ μεγάλη αποδεικτική λειτουργία. Γι' αυτό σας λέω, εμένα η ομάδα αυτή και η έρευνα της με έπεισε γύρω στις 300 φορές περισσότερο από την προηγούμενη αρχαιολογία που υπήρχε. Και υπάρχει κι άλλη σχολή στην Αγγλία, του Νιλ Απλμπι, η οποία πιστεύει τα ίδια και εντοπίζει και τις μυστικές αίθουσες με τα λεγόμενα απόκριφα αρχεία που υπάρχουν εκεί. Μισό λεπτό. Γιατί μας τα λέτε γρήγορα, δεν θα μας παρακολουθήσουν. Ακόμα και αυτοί που βασίλεψαν πριν την πρώτη δυναστεία ήταν ελληνικές θεότητες κυρίως. Εάν κοιτάξει κανείς τι λέει ο Ισίδος που αναφέρει όλα τα ονόματα, και αφού τελειώνουν οι θεοί ολόκληροι, αρχίζει ο Μένες Μινάς ή Μίνη, ο οποίος τελικά είναι μινωικής προελεύσεως, είναι από αυτή την οικογένεια. Δηλαδή πρέπει να ήταν κάποιος Μίνος, ο οποίος έμενε έτσι. Όταν εξάλλου πήγε ο Θαλής εκεί, αυτά τα μνημεία ήσαν εδώ, λέει από πάντα. Δεν ξέρουμε ποιος τα έφτιαξε και ο πρώτος που τα μέτρησε ήταν ο Θαλής. Άσε που ερωτοσθένης μέτρησε και όλη την. Μην μιλάμε λοιπόν. Όλοι οι ερευνητές δέχονται ότι τα μαθηματικά είναι ελληνικά. Δηλαδή το π, το φ και αυτά δεν είναι άγνωστα. Ακόμα και αυτό η χρήση, το μη που είπαμε πριν. Μόνο ελληνικές κατασκευές. Αυτές είχαν προσανατολισμό προς το Συσσύριο. Θα τα βρείτε αυτά στον τίμιο του Πλάτωνα και τους τρόπους προσανατολισμού της πόλης της Ατλαντίδος κτλ. Βλέπεις ότι εφαρμόζονται τα ιερά μαθηματικά. Και τα οποία ήσαν ως εν ουρανό και επί της γης. Άλλη κλεμμένη φράση των Ευαγγελίων από την αρχαιότητα. Το ως εν ουρανό και επί της γης ήταν μια πραγματικότητα του αρχαίου και του προαρχαίου κόσμου. Δηλαδή έχτιζαν τα πράγματα αντικατοπτρισμό, δηλαδή του ουρανού. Εφάγωναν τον ουρανό πάνω στη γη. Το ίδιο έγινε και με τις πυραμίδες. Αυτό και μόνο δείχνει ότι είναι ελληνικής εμπνεύσεως όλη η κατασκευή. Τότε, κύριε Δραγώνα, έχω ένα κέριο ερώτημα. Ποια ήταν πραγματικά η λειτουργία αυτών των κατασκευών? Ακόμα και αυτές τον Άρη έχουν σχέση και συνδέονται με την τετραεδρική γεωμετρία του Πλάτωνα, συνδέονται εδώ με τον Πλάτωνα. Δηλαδή, να το κάνουμε πιο κατανοητό. Υπάρχει μια μεγάλη πολλών δοκτώρων που το δείχνει αυτό. Ναι. Να το κάνουμε πιο κατανοητό, να καταλάβουμε τι εννοείται με αυτό που μας λέτε. Ότι ακόμα και αυτή η περιοχή, στην κοινωνία του
πλάτα του, του Άριος, ναι. Ο οποίος, μην ξεχνάμε, αναφέρεται στη μυθολογία πολλές φορές. Λέγεται Ερυθρέα παλιά. Ωραία, επειδή είναι κόκκινο πλανήτη. Αργότερα, όταν ναι, έφυγε ο Πόλος. Ναι, ναι, πέστε ναι. Μου όμως, ποιο ήταν ο λόγος ύπαρξης αυτών των κατασκευασμάτων, αυτό ρωτώ. Κατά την άποψή σας και σύμφωνα με αυτά που έχετε μελετήσει. Εκτός από το ότι μερικοί λένε μυητική, πιστεύω γιατί έχουν βρεθεί κάποια στοιχεία που δείχνουν. Μυητική. Ας αφήσω αυτό, αυτό είναι δευτερεύον προφανώς. Μύηση λοιπόν υπήρχε γινόταν... και αυτό. Μύηση μέσα στην περίπτωση. Μυητική, ναι, υπήρχε και μια διαδικασία τέτοια, αλλά αυτή. Υπήρχε, δεν, υπήρχε δεν, διαδικασία. Δεν πειράζει να υπάρχει και αυτή. Νομίζω ότι ο βασικός σκοπός, αν θέλετε να φτάσω τόσο μακριά, όμως εδώ δηλώνω ότι δεν μπορώ να πω αυτό το πράγμα, θα είναι η καστική προσέγγιση, πες δεν το, και το έτσι. Θέτω ακαδημαϊκώς. Ωραία, πέστε το και έτσι. Γιατί εγώ σέβομαι πολύ, ας πούμε, τις ακαδημαϊκές. Μπορεί να λέει κανείς ότι θέλει, αλλά πρέπει να ξέρει πότε είναι ακαδημαϊκό και πότε όχι. Πέστε το λοιπόν ως διαφορετική προσέγγιση. Τι πιστεύετε ότι γινόταν μέσα εκεί? Έχω την εντύπωση ότι πρώτα απ' όλα υπάρχουν κάποια στοιχεία. Δεν ποτέ τάφη, δεν βρέθηκε ποτέ ούτε ένας φαραώ εκεί. Να ξηγούμε τα με αυτό. Μάλιστα. Δεν υπήρχε. Όταν τον, άνοιξαν, όταν τον άνοιξαν οι Άραβες, τον ένα τρένο δεν βρήκανε κανέναν εκεί. Ναι. Τίποτα δεν υπάρχει. Δεν ήταν ποτέ άνθρωπος φαραώ. Και πού βρέθηκαν δηλαδή θα μείνει οι φαραώ τότε? Πουθενά. Στην Κοιλάδα των Βασιλέων. Εκεί. Δεν είχε καμιά σχέση με τις πυραμίδες. Λοιπόν, ακούστε, οι πυραμίδες οι οποίες είχαν και αρκετά νερά, συνδέονται με νερά. Γιατί χρειάζονται. Όλες οι πυραμίδες συνδέονται με νερά και υπήρχε ένα. Γιατί γινόταν κλίσεις. Μέσα στη Λάρνακα βρέθηκαν κάποτε στην αρχή, μάλιστα των νερών, βρέθηκαν τρεις καθοδικές γραμμές καφεκόκκινη και καφεκόκκινη σκόνη που δηλώνουν ότι πρέπει να χρησιμοποιήθηκε ουράνιο 38. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται αυτό. Τι σημαίνει αυτό, τι δείχνει αυτό. Πολλοί πίστεψαν ότι χρησιμοποιήθηκε. Δηλαδή ότι γινόντουσαν πυρηνικές ενέργειες εκεί. Α, οι οποίες με την πυραμίδα και με τις σκέψεις τους ενίσχυαν πολύ μια κατάσταση, επειδή εδώ είναι η καστική, η μη ακαδημαϊκή προσέγγιση που ναι, σας λέω. Ναι. Επειδή δίπλα στις πυραμίδες είναι το ρήγμα της Ερυθράς, οι Έλληνες είχαν και τους Δελφούς που είναι κέντρο μεγάλο. Αλλά είναι πιο μεγάλο το ρήγμα της Ερυθράς. Είναι από τα τρία μεγαλύτερα του κόσμου. Οπότε... Ένα είναι έξω από το Ιουκατάν, εκεί που λέμε και την περίεργη τρίγωνο των Βερμούντων. Αυτά είναι μεγάλα ρήγματα που υπάρχουν κάτω στη γη. Το άλλο ήταν αυτό στην Ερυθρά και το τρίτο είναι στο Οζάκο της Ιαπωνίας. Όπου και εκεί, αν θυμάσαι, στην Ιαπωνία υπάρχουν μουσεία με σκάφαντρα αστροναυτικά. Παλιά και ακόμα και οθόνες με γυαλί και τέτοια. Ναι, έχω μπερδευτεί ως προς το εξής. Τι ακριβώς συμβαίνει εκεί, δεν καταλαβαίνω. Τι θέλετε να μας πείτε, τι γινόταν. Καταρχήν, μιλάμε ότι πρέπει να υπάρχει ένας πολύ μεγάλος πολιτισμός. Μην ξεχνάμε στις τοιχογραφίες, βλέπουμε και αεροπλάνα και ελικόπτερα. Βλέπουμε ανθρώπους να κυκλοφορούν με φώτα, με καλώδιο από πίσω, που έχουν ρεύμα. Τα πάντα έχουν. Όσο δηλαδή, πιο πίσω, τόσο μεγαλύτερο πολιτισμό θα βρείτε τεχνικό, μιλάμε. Εξωγήινη. Όχι, δεν μιλάμε για εξωγήινο. Μιλάμε για προηγούμενο. Για ποιο λόγο σκάφαντρα. Ας αφήσουμε το εξωγήινο. Το εξωγήινο μπορεί να έγινε κάποτε στη γη. Μια και καλή. Ήταν οι όποιοι επίκησαν τη γη. Αλλά αν είναι έτσι, οι εξωγήινοι δεν είναι άλλοι από εμάς τους ίδιους. Εμείς είμαστε απόγονοι αυτών. Ασχέτως. Εκεί είναι εμείς θα σκεφτούμε αν η γη τα έκανε μόνη της ή βοηθήθηκε από κάτι. Πρέπει να είχε και κάτι εδώ και κάποιοι πρέπει να έκαναν και παρέμβαση. Οι εξελίξεις είναι αστραπιές. Ένα σημείο και έπειτα. Μάλιστα. Εάν δούμε ότι γίνεται στο μισό λεπτό του κύκλου της ιστορίας της φυσικής, ναι. Κύριε Δραγώνα, όπως ο ποταμός που ήταν κάτω από τις πυραμίδες, είστε κι εσείς κάτι αντίστοιχο, μόνο έτσι μπορώ να σας παρομοιάσω. Κύριε Πάλμο. Ο κύριος Ιεροδιάκονος έχει κάνει μια πολύ καλή εργασία για το γενεολογικό δέντρο των Φαραώ της Αιγύπτου. Ναι. Ο κύριος Λαζόπουλος επίσης, έτσι όπως τα λέμε σήμερα και δεν υπάρχει αντοχή από τους επιστήμονες να τα καταλάβουν. Γιατί είναι νέα στοιχεία όλα αυτά. Κάνει μια πολύ καλή παρουσίαση ο κ. Δαγώνας. Ο κ. Λαζόπουλος πιθανόν να εντυπωσιαστεί από αυτά που λέμε, αλλά θα έλεγα επειδή έχει 2 δισεκατομμύρια ευρώ κατάθεση στην τράπεζα, θα μπορούσε να χρηματοδοτεί στην έρευνά μας. Να κάνετε, στην Αίγυπτο, τι ακριβώς κάνετε, τι έρευνα κάνετε εσείς εκεί? Κοιτάξτε, η έρευνα αυτή τη πυραμίδα για να ολοκληρωθεί, η γερμανική έρευνα τουλάχιστον που γνωρίζω εγώ, γιατί ο κ. Δαγώνας γνωρίζει και άλλες έρευνες, για να ολοκληρωθεί θέλει μηχανήματα και μηχανήματα πολύ προηγμένα. Για να μπορέσουμε να αποδείξουμε αυτά τα οποία ξεκινάμε τώρα να ισχυριστούμε. Τι προσπαθείτε να ισχυριστείτε, αυτό θέλω να μας πείτε. Καταρχάς, απέδειξε ο κύριος Δραγώνας ότι σαφώς δεν ήταν ταφικά μνημεία. Ωραία. Πρώτο κρατούμενο αυτό. Έτσι, γιατί αεραγωγή σε ταφικά μνημεία, τι δουλειά έχουν. Έτσι. Το δεύτερο, όπως βλέπετε, πάρα πολλές επιστημονικές ομάδες ακολουθούν τη δική μας γραμμή και πιστεύουν ότι κάτι άλλο συνέβαινε το οποίο έχει χαρακτήρα σχέσης επικοινωνίας με τα αστέρια. Μάλιστα. Το τρίτο είναι ότι βλέπουμε πραγματικά κάποια απεικόνηση τμήματων του ουρανού ή υψηλής τεχνολογίας μέσα στις αιγυπτιακές έρευνες. Και εδώ θέλω να πω ότι σημαντικότατο ρόλο παίζει η Χάθορ και όχι ο Χάθορ, δηλαδή, που λέει γνωστός φίλος μου στη τηλεόραση. Η Χάθορ είναι μια πολύ σημαντική προσωπικότητα η οποία πάρα πολύ προήγαγε την επιστήμη στην Αίγυπτο
και θα έπρεπε να μελετηθεί περισσότερο. Όταν λέτε προσωπικότητα, τι δηλαδή?